τον πρόεδρο του ΙΝΚΑ, τον κύριο Λεχωρίτη. Καλημέρα σας, κύριε Λεχωρίτη. Καλό μήνα, πώς είστε, τι κάνετε? Καλημέρα, κυρία Δουλιγεράκη. Καλό μήνα, να είστε καλά. Ξέρετε, θέλω το δικό σας το σχόλιο, γιατί η χθεσινή ημέρα και η αύξηση του κατώτατου μισθού έφερε και τις δηλώσεις του πρωθυπουργού και έδωσε και τα στοιχεία το Εργάνη αναφορικά με το μέσο μισθό στην Ελλάδα, που ανήλθε στα 1.258 ευρώ στο τέλος του 2023 έναντι 1.046 του 2019. Ότι οι ιδιωτικοί υπάλληλοι που αμείβονται με 901 έως 1.200 ευρώ βρίσκονται, δηλαδή βρίσκονται σε μερικά από τα πρώτα κλιμάκια πάνω από το βασικό μισθό, πως αυξήθηκαν κατά περισσότερους από 175.000. Τον κύριο Μητσοτάκη να λέει ότι τα τελευταία χρόνια ο κατώτατος μισθός έχει αυξηθεί κάτι παραπάνω από 26%. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το τονίζουμε, γιατί έχουμε με ένα αυξημένο πληθωρισμό τροφίμων, αλλά τα έξοδα του νοικοκυριού δεν είναι μόνο τα τρόφιμα, είναι η ενέργεια, οι μεταφορές, είναι ένα συνολικό καλάθι του νοικοκυριού. Αυτό το οποίο πρέπει να αξιολογούμε, πρέπει να αξιολογούμε σαφέστατα πριν προχωρήσουμε στην όποια κίνηση, στην όποια αύξηση, για το αν αντέχουν οι επιχειρήσεις. Αλλά μην ξεχνάμε, έχουμε μειώσει, λέει ο Πρωθυπουργός, φόρους, εισφορές, έχουμε στηρίξει συνολικά τις επιχειρήσεις και τους ισολογισμούς. Και το δεύτερο που πρέπει να προσέξουμε, όπως είπε ο κ. Μητσοτάκης, επισκέφθηκε μία επιχείρηση στη χθεσινή ημέρα και από εκεί έκανε τις δηλώσεις. Αλλά για ευνόητους λόγους καταλαβαίνετε ότι δεν αναφέρω την επιχείρηση, είναι να μην τροφοδοτήσει η αύξηση αυτή του κατώτατου μισθού ένα νέο κύμα ανατιμήσεων. Τι θέλει να πει ο ποιητής? Κυρία Δουλγεράκη, απορώ πράγματι με τα υποτιθέμενα θετικά που φέρνει αυτή η κυβέρνηση σήμερα στην κοινωνία, είτε με τις αυξήσεις στο κατώτερο μισθό που σημαίνει θα δώσει μια αύξηση 1,2 ευρώ την ημέρα. Σε σύνολο λέει ότι έχει δοθεί αύξηση στο κατώτερο μισθό 25%. Δεν μας είπαν όμως πόσο έχει ακριβήνει το κόστος ζωής. Μας είπε, γιατί δεν το βάζει δίπλα και να πει το κόστος ζωής έχει ακριβήνει 70%. Και να κάνουμε σύγκριση να δούμε τελικά ποιο είναι το θετικό της κυβέρνησης, η θετική αποτίμωση. Γιατί καλά είναι να λες ότι αυξάνονται οι κατώτεροι μισθοί, αλλά από την άλλη θα έρθουν να αυξηθούν οι τιμές στα προϊόντα, γιατί εκ των πραγμάτων οι επιχειρήσεις δεν θα μπαίνουν μέσα στη λογική της κυβέρνησης. Αλλά και από την άλλη πλευρά, ο Πρωθυπουργός έδωσε 7%, 7,3% πέρυσι το Γενάρη στους συνταξιούχους, 3% εφέτος στους συνταξιούχους, 10%. Μπορεί να μας πει πόσο εισόδημα έχασαν οι συνταξιούχοι από την ακρίβεια, γιατί κάθε χρόνο καταγράφεται περίπου 9 με 10% αύξηση τιμή, όχι αύξηση τιμή στον πληθωρισμό, λόγω τροφίμων. Πάει να βάλουμε λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια πόσο έχουν αυξηθεί οι τιμές. Και θα σας πω ένα παράδειγμα. Μία σοκοφρέτα το 2020 είχε περίπου 0,30 λεπτά η μία. Σήμερα η ίδια ακριβώς σοκοφρέτα έχει 47 λεπτά. Πόσο αύξηση είναι αυτή? Θα μου πείτε, μένετε στη σοκοφρέτα? Όχι βέβαια. Να μείνουμε στο λάδι, να μείνουμε στα φρούτα, τα λαχανικά, να μείνουμε στα όσπρια, να μείνουμε πού, στα ζυμαρικά. Σε ποιο προϊόν θέλει ο Πρωθυπουργός να μείνουμε, στα γαλακτοκομικά, στα τυροκομικά, σε ποια άλλα προϊόντα, καθαριστικά, είδη περιποίησης, είδη προσωπικής φροντίδας, σε ποια είναι εκείνα τα είδη τα οποία έχουν μείνει σταθερά όλα αυτά τα χρόνια και πανηγυρίζει η κυβέρνηση και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ότι εμείς δίνουμε αυξήσεις στον κατώτερο μισθό, όταν τα ενίκια έχουν αυξηθεί κατά 50% την τελευταία διετία. Ένας νέος που θα πάρει 820-830 βασικό μισθό του τέστην, περίπου 700 ευρώ καθαρά, και έχει ένα ενίκιο του τάξεως των 500 ευρώ, εδώ γκαρσονιέρες στην Αθήνα, 38 τετραγωνικά, θέλει ο άλλος 500 ευρώ. Ελάτε να δείτε Κρήτη τι γίνεται. Και να σας πω κάτι. Κύριε Λεχωρίτη, ένα λεπτό. Γιατί αναφέρεστε μόνο για πόσα λεφτά να πάρει ένας νέος, δηλαδή με τα 800-820 ευρώ? Είναι μόνο οι νέοι αυτοί που μπαίνουν στην αγορά εργασίας που παίρνουν αυτά τα χρήματα? Θα πω και το επόμενο.
εντάξει, είπαμε συγγνώμη. Για τους συνταξιούχους, είπαμε για τους νέους. Οι υπόλοιποι εργαζόμενοι που παίρνουν πάνω από το βασικό μισθό, αυτοί δεν βιώνουν ακρίβεια στην τσέπη τους. Αυτοί δηλαδή, αν παίρνετε εσείς 900 ευρώ το μήνα πάνω λοιπόν από το βασικό, εγώ σας λέω 900 καθαρά, δεν σας λέω μειχτά, είναι περίπου 1200 ευρώ μειχτά. Εσείς που δεν θα πάρετε άκρη. Οι μέση μισθοί παίζουν στην αγορά γενικότερα από τα 780, 760, 780, 820, 830, ούτε τα 900 είναι μακρινό όνειρο για πάρα πολλούς. Σαφέστατα, εδώ δεν παίρνουν, κυρία Δουργεράκη. Εάν ρωτήσετε δημοσίους υπαλλήλους και κυρίως νοσηλευτικό προσωπικό τι μισθοδοσία έχει στα νοσοκομεία, θα πείτε μα είναι δυνατόν ένας νοσηλευτής ΤΑΦΕ να παίρνει 900 ευρώ το μήνα. Mm-hmm. Άρα λοιπόν καλό το δούλεμα, καλή η επικοινωνιακή πολιτική της κυβέρνησης και όλα τα σχετικά, αλλά η πραγματική εικόνα της οικονομίας είναι ότι ούτε επενδύσεις γίνονται όπως λέει ο κύριος Πρωθυπουργός και η χώρα μας βρίσκεται στην ανάπτυξη, ούτε νέες θέσεις εργασίας βρίσκονται, απλά βρίσκονται θέσεις εργασίας του τετράωρου, γιατί αν δείτε οι περισσότερες επιχειρήσεις, ειδικά σούπερ μάρκετ, είναι με τετράωρο οι εργαζόμενοι, αλλά πέραν από αυτό υπάρχουν ακόμα ελλείψεις σε θέσεις εργασίας. Γιατί, διότι σου λέει ο άλλος, να πάω εγώ με 500 ευρώ δεν πάω να εργαστώ, να πάω με 600 ευρώ δεν θα πάω να εργαστώ. Όλα αυτά, κυρία Δουλειεράκη, τα έχει σκεφτεί η κυβέρνηση? Εάν θεωρεί ότι πράγματι κάνει θετικό πρόσημο στην κοινωνία, θα κριθεί από την κοινωνία. Εμείς εκείνο το οποίο παίρνουμε και εισπράττουμε είναι ότι πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας συνεχίζονται και γίνονται, ότι τα φανς κάνουν πανηγύρι εις βάρος των καταναλωτών που έχουν δάνεια, ότι τα δάνεια αυξήθηκαν, η δόση εδώ και 3 χρόνια από 500 ευρώ που πήρωνε άλλος έχει φτάσει το δάνειο στα 800 ευρώ. Αυτά πώς λοιπόν είναι ικανοποιημένη η κυβέρνηση ότι όλα βαίνουν καλώς γιατί έδωσε αύξηση στον κατώτερο μισθό? Εγώ περιμένω πράγματι για το συρρυκνωμένο πληθωρισμό θα μας μιλήσει η κυβέρνηση και ο κύριος Πρωθυπουργός. Θα μου πείτε τι σημαίνει συρρυκνωμένος πληθωρισμός? Είναι αυτός ο πληθωρισμός, ο τεχνικός πληθωρισμός που μειώνουν την ποσότητα για να μην αυξήσουν την τιμή στο προϊόν. Άρα έχει ακόμα μειωμένο πληθωρισμό. Όποιος πάει στα ράφια το σούπερ μάρκετ και δει κυρίως υγρά απορρυπαντικά και μετρήσει να δει κάποιες εταιρείες, πραγματικά είναι η μισή ποσότητα μέσα στο μπουκάλι. Αυτό ακριβώς που είπατε, μειωμένος πληθωρισμός. Ναι, συρρυκνωμένος πληθωρισμός. Ο συρρυκνωμένος λοιπόν πληθωρισμός τι δίνει? Πάει ο έλεγχος και βλέπει την τιμή που είχε ο λεχουρίτης στο ράφι. Λοιπόν, πόσο είχε? 10 ευρώ μάλιστα. Τη μειώνει την ποσότητα και το έχει ξανά με 10 ευρώ. Ναι, αλλά η ποσότητα του κιλού έγινε 800 γραμμάρια. Τα 500 γραμμάρια έγιναν 450. Mm. Το ίδιο συμβαίνει σε όλα τα προϊόντα, στα γιαουρτάκια, στα τυροκομικά. Δηλαδή στα απορρυπαντικά, πάρτε το χαρτί υγείας, πάρτε τα καθαριστικά, να δείτε τι γίνεται, να δείτε πώς μειώνουν τις ποσότητες, το βάρος δηλαδή, για να μην αυξήσουν όχι, την τιμή. Όχι όλοι βέβαια, έτσι, όχι όλοι βέβαια. Καλά, όλοι, κυρία Δουργεράκη, δεν είπαμε ότι όλος ο κόσμος, έτσι. Εγώ θα σας πω ενδεικτικά ότι κάποιες εταιρείες στο βρεφικό γάλα μείωσαν την τιμή. Ναι, αλλά υπάρχουν και κάποιες άλλες εταιρείες οι οποίες και το Γενάρη του 2024 είχαν 21 και 12 το ίδιο γάλα και 21 και 12 το Φεβρουάριο και 21 και 12 το Μάρτιο. Πού έπεσε η τιμή στο βρεφικό γάλα που μας είπε η κυβέρνηση θα πέσει και θα μειωθούν οι τιμές στο βρεφικό γάλα? Άρα δεν έχει και καμία ουσία αυτό το οποίο λέει και γι' αυτό που σας ρώτησα ενδεικτικά ο Πρωθυπουργός, ότι το δεύτερο που πρέπει να προσέξουμε στις δηλώσεις που έκανε χθες είναι να μην τροφοδοτήσει η αύξηση του κατώτατου μισθού ένα νέο κύμα ανατιμήσεων, διότι εδώ τα πράγματα λέτε ότι δεν έχουν συμμαζεμό σε ό,τι έχει να κάνει με τις ανατιμήσεις. Ό,τι καταγράφει ο καθένας από την τσέπη του, στη τσέπη του, ένα εισόδημα που δεν φτάνει
να βγάλει το πρώτο δεκαήμερο τις περισσότερες φορές του μήνα και μετά αντετρέχα γύρευε, συν όλα τα υπόλοιπα τα οποία έχετε αναφέρει μέχρι στιγμής. Αυτό δεν λέμε? Αυτό λέμε, κυρία Δουργεράκη, και μακάρι να διαψευστώ εγώ ως πρόεδρος του ΙΝΚΑ της Γενικής Ομοσπονδίας Καταναλωτών Ελλάδος και όχι ο Πρωθυπουργός, αλλά φοβάμαι ότι αυτά είναι λόγια του αέρα, είναι λόγια επικοινωνιακού και πάλι χαρακτήρα και όχι ουσιαστικού. Ο κόσμος βιώνει την ακρίβεια στο πετσί του, όχι μόνο στα τρόφιμα, όχι μόνο στα προϊόντα περιποίησης, αλλά στα ηλεκτρικά είδη το ίδιο συμβαίνει, στα ηλεκτρονικά το ίδιο συμβαίνει, στα είδη οικοδομής τα ίδια συμβαίνουν. Παντού στην αγορά υπάρχει ακρίβεια. Στην ένδυση, στην υπόδηση, κάποτε αγόραζες με 70 ευρώ ένα ζευγάρι παπούτσια, κυρία Δουλγεράκη, και αυτό το 70 ευρώ έχει πάει 250. Καλά. Τι συζητάμε τώρα, για ποιο... Μα τι λέτε, κύριε Λεχουρίτη, εδώ πας να βρεις το φτηνό κατάστημα που πουλάει το παπούτσι από τα 15 μέχρι τα 25 ευρώ, ό,τι θέλετε λέτε. Ποια 70, τα έχουμε εγκαταλείψει αυτά προπολού. Προπολού τα έχουμε εγκαταλείψει. Άρα λοιπόν μάλλον έχει δίκιο ο Λεχουρίτης και όχι η κυβέρνηση και η πολιτική. Δεν ξέρω. Ναι, μα αυτό δεν αποδεικνύεται τα λεγόμενά σας. Ότι αυτά που λέει η κυβέρνηση δεν ευσταθούν, είναι λόγια, εντάξει, και τι έγινε. Ο κόσμος, μα δεν είναι τυχαίο, κυρία Δουργεράκη, πριν από 10 μήνες. Μας έλεγε ο προηγούμενος Υπουργός Ανάπτυξης, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, που είδατε ακρίβεια, που είδατε σκροκέρδια, που είδατε κερδοσκοπία και μην είμαστε μίζεροι ως ελληνικός λαός. Ήρθε ο νέος Υπουργός, διαπίστωσε σκροκέρδια, διαπίστωσε ακρίβεια, διαπίστωσε και τι διαπίστωσε, επέβαλε υψηλά πρόστιμα σε κάποιες εταιρείες, βγήκε ο Πρωθυπουργός και είπε ο πληθωρισμός της απληστίας. Μίλησαν για σκροκέρδια και κερδοσκοπία ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ότι η Ελλάδα δεν είναι μπανανία, ότι δεν μπορεί να κάνουν ό,τι θέλουν. Όλα αυτά τα πράγματα τα δημοσιοποιούν και τα εκφράζουν δημόσια με τη λογική ότι πάει καλά η αγορά και όλα είναι τέλεια. Ο κ. Κρέκας δεν πήγε πριν την καθαρά Δευτέρα και είπε στην βαρβάκια αγορά, βάλτε χέρι και εσείς να μειωθούν οι τιμές γιατί δεν αντέχει άλλο καταναλωτής. Δεν είπε ο κύριος Κρέκας ότι ήρθε η ώρα του καταναλωτή για να δώσει το μήνυμα στην αγορά, αυτό που φωνάζουμε χρόνια εμείς ως καταναλωτές, λέγοντας ότι η τύχη δεν είναι, ή μάλλον η αγορά δεν εξαρτάται από τις επιχειρήσεις και τον επιχειρηματία. Η αγορά εξαρτάται από τον καταναλωτή. Η δύναμη της αγοράς είναι ο ίδιος ο καταναλωτής. Αλλά σε αυτή την προσπάθεια εμείς θέλουμε σύμμαχο της εκάστοτε κυβερνήσεις. Οι κυβερνήσεις θεωρούν ότι επειδή υπάρχουν οι οργανώσεις καταναλωτών και μάχονται, για ποιο λόγο μάχονται? Για να γεμίζει η τσέπη του Λεχουρίτη? Όχι, για να μπορέσει ο κόσμος να επιβιώσει, να μπορέσει ο κόσμος να αγοράσει τα απαραίτητα προϊόντα. Εδώ δεν βλέπετε που έχει φτάσει ξανά η αμόλυβδη και η βενζίνα. Ναι, είναι οι ανατιμήσεις γενικώς, και έτσι θα ήθελα και σας παρακαλώ πάρα πολύ να κλείσουμε, κύριε Λεχουρίτη, είναι αυτές οι ανατιμήσεις οι οποίες πραγματικά μας τρέχουν, δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Λοιπόν, αυτό το οποίο δήλωσε ο κύριος Μητσοτάκης, πρέπει να προσέξουμε να μην τροφοδοτήσουν οι αυξήσεις που δίνουμε εμείς, τις αυξήσεις ή το νέο κύμα ανατιμήσεων. Όχι εμείς να προσέξουμε ο κύριος Μητσοτάκης. Μάλλον ο κύριος Μητσοτάκης να προσέξει. Νομίζω ότι είσαστε σαφείς. Λοιπόν, τώρα να προσέξει η κοινωνία να μην αυξηθούν οι τιμές στα προϊόντα, ενώ πρέπει η κυβέρνηση να το φροντίσει. Δεν το αντιλαμβάνομαι και δεν το καταλαβαίνω. Μάλλον ο λαός πρέπει να είναι Μητσοτάκης και όχι η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σας, κύριε Λεχουρίτη.